Καλησπέρα! Καλησπέρα! Εκεί πες είναι η μέρα! Εγώ είμαι η Φωτόρα και σας καλωσορίζω στη δεύτερη μέρα του event μας. Είστε καλά? Ναι! Και εμείς είμαστε τέλεια, είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι. Πριν όμως υποδεχτούμε το πάνω, ας υποδεχτούμε τον δήμαρχο μας, τον κύριο Μανώλη Καρά. Παρακαλώ. Γεια σας παιδιά! Γεια! Καλά! Ήρθαμε να πούμε, Τον Πάνο! να πούμε με όλα όσα κάνει ο Πάνος. Και τι ήρθαμε να ακούσουμε? Για το ίντερνετ! Το διάβασε κανένας ή Το διαβάσαμε! σχολείο που να είναι και θα έχουμε διαβάσματα, εμείς διαβάσουμε τίποτα. Ποιος θα διαβάσει τι λέει εδώ? Ποιος ξέρει? Εγώ! Είτε η μπλούζα. Σπουδαία. Λίγες λέξεις, αλλά σπουδαίες. Άρα λοιπόν ο Πάνος Τεκ θα μας μιλήσει για το ίντερνετ, που ξέρετε όλοι τι είναι ίντερνετ, υποθέτω. Εμείς μπορεί να μην ξέρουμε, αλλά εσείς σίγουρα ξέρετε τι είναι ίντερνετ. Έτσι, και η εμπειρία του από τις δύο εποχές. Ο Πάνος έζησε και τις δύο εποχές, και με ίντερνετ και χωρίς ίντερνετ. Άρα λοιπόν, ας τον ακούσουμε προσεκτικά, κάτι ξέρει αυτός να μας πει, να περάσουμε όμορφα και ωραία. Άρα λοιπόν, τώρα περιμένουμε τον Πάνο Τεκ. Μπράβο!